Yeah, we just... Ναι, πάμε στον ίδιο, πάμε στον ίδιο. Όχι. Τρέχα, λέω. Δεν θα καταλάβω. Πρέπει να ήρθε και άλλη φορά. لا هو هذا Så mange dollar da. We have no idea how to do it. How do you Νέο όμως πλούσαμε εμείς την μέρη δύο καφέδες. Τι τρέχει βραδιά. Και πάμε. Διάφορα, μόνο οι Έλληνες στείνονται. Το διέργεται για την αρπακτή και τα αποφάσεις. Όλα από εδώ δείχνει.
Κάτι. Τέλος πάντων, τώρα είναι καλά. Μπορεί να... Right.